Και από τις δύο πλευρές παίζουν τα λαϊκά όργανα με κάποια διάθεση ανταγωνισμού. Κάποτε σταματούν. Αρχίζει το επεισόδιο της εισόδου της συντροφιάς του γαμπρού στο σπίτι της νύφης. Κάποιος από την πλευρά του γαμπρού θα προσποιηθεί με χιουμοριστική διάθεση τον ξένο, τον παντάξενο. Θα απευθυνθεί προς τους συμπαθέρους με τούτα τα λόγια. Πατριώτ, ξένε ρούξαμε στο χωρίον εσούν. Ανοίξτε και βάλτε μας απές. Από την πλευρά της νύφης η απάντηση είναι: Και πού να εξαίρομεν το ανθρωπίστεν? Χριστιανοί ημες, χριστιανοί. Καλόν. Και πώς ευρέθετε στο χωρίον έμουν? Έναν περιστερό που χάσαμε. Είπανε μας αδά επέταξε. Υπονοούν την νύφη. Ο ίδιος διάλογος με τα ίδια ή και με άλλα λόγια γίνεται και στους Αραβώνες. Αφού λοιπόν μετά τις εξηγήσεις που δίνει η πλευρά του γαμπρού ανοίξει η εξώπορτα του σπιτιού της νύφης, αρχίζει ένα άλλο επεισόδιο. Παραλείποντας διάφορα μικροεπεισόδια που αφορούν κεράσματα και διάφορα δώρα, φτάνουμε στην συγκινητική στιγμή της εξόδου της νύφης από το ιδιαίτερο δωμάτιο, όπου την έντυναν και τη στόλιζαν οι φιλενάδες της. Η λύρα παίζει το τραγούδι του αποχωρισμού της νύφης από τους σπιτικούς της. Αποχαιρετάει η νύφη τους δικούς της. Αφήνει το πατρικό σπίτι. Παίρνει τις τελευταίες ευχές από τη μάνα της, η οποία ευθύνεται και προς τους συμπαθέρους. Προκομμέντα να είσαι θεγατέρα μου, να μη εντροπέεις μας. Συμπεθέρ, να πάτε και να έρχουστεν. Άμον το γιώνεσουν να έχετε και τη θεγατέρα μου, την ήθεν.